μέγεθος του ανδρικού μορίου. Ναι. Πότε θεωρείται μικρό και αν είναι μικρό. Κορίτσια για σπίτι, είπες. Κορίτσια για σπίτι. Σπίτι, έτσι. Τελικά, πόσο πρέπει να είναι, πόσα εκατοστά πρέπει να είναι για να είναι φυσιολογικό το μέγεθος. Αν έκανες το λάθος να συνευρεθείς μαζί του, φυσιολογικός είναι. Μετά την απομάκρυνση από τον μπαρ, ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Όταν ένας άντρας έχει κάτω από 12 εκατοστά, δηλαδή λιγότερους πόντους, στεναχωριέται. Ο άντρας όχι, εσύ σίγουρα. Ο άντρας θα στεναχωρηθεί μόνο αν ρουφιανέψετε το μέγεθός του στις φίλες σας. Ένας άντρας που έχει αυτό το κουσούρι, θα το έλεγα εγώ, ικανοποιείται στο σεξ. Τι είναι αυτά που λέτε. Οι άντρες πάντα ικανοποιούνται στο σεξ. Αυτό το μεγάλο μέγεθος είναι αυτό που αποκαλούν πολλές φίλες μου. Ελεφαντίαση. Μάλλον οι εμπειρίες των φιλενάδων σου έχουν να κάνουν μόνο με μελαμψάγων. Τι είναι αυτές οι αντλίες που λένε που βοηθάνε στην επιμήκυση του παίους. Πώς είναι η τρόμπα που φουσκώνει στο λάστιχο, έτσι είναι και η αντλία. Στη δίνει ο σύντροφός σου και εσύ το φουσκώνεις όσο θέλεις. Και μια τελευταία ερώτηση. Αν δούμε ότι έχει μικρό μωρό, πώς του το λέμε. Πρώτον, αν το δείτε, τότε δεν είναι μικρό. Δεύτερον, απλά δεν του το λέτε. Λες να μην το ξέρει. Τρίτον, αν πάρα αυτά το πείτε, κάντε το διακριτικά. Μην του πείτε ο αδερφός μου που πάει Δευτέρα Δημοτικού έχει ένα μεγαλύτερο ή δεν ανάβουμε κατευθείαν τσιγάρο. Να αρχίσω να μετράω παλάμες, θα τελειώνουμε.